Υπάρχει μια ιστορία που διασχίζει τους αιώνες, τόσο μαγευτική, όσο και τρομακτική. Μια ιστορία για πλημμύρες, κατακλυσμούς και σωτηρία. Για ένα σκάφος τόσο μυθικό που όταν το όνομα του ακούγεται, ξυπνά αρχαίους μύθους και θρησκευτικές εικόνες. Το όνομα του σκάφους αυτού είναι η Κιβωτός του Νοέ. Αλλά, ποια αλήθεια κρύβεται πίσω από το μύθο? Σε ποια ύψη καθόταν αυτή η δοξασμένη Κιβωτός? Τι ήταν τελικά η ίδια η Κιβωτός? Και τι ρόλο παίζουν εκείνες οι πιο σκοτεινές θεωρίες που τη θέλουν κάψουλα αποθήκευσης DNA? Μείνετε μαζί μας για να μάθετε το μεγάλο κρυφό σχέδιο των ελίτ που δεν αποκαλύπτουν. Έχει βρεθεί ποτέ η Κιβωτός του Νοέ? Και αν ναι, τι πραγματικά έκρυβε στο εσωτερικό της και τι σκοπεύουν οι ελίτ να κάνουν με το προϊστορικό DNA που υπάρχει μέσα στην Κιβωτό? Στη βίβλο, το περίφημο κεφάλαιο της Γένεσης, 8.4, μας λέει «Και καθέζεται η Κιβωτός επί των ωραίων του Αραράτ». Από το 19ο αιώνα, το επιβλητικό όρος Αραράτ, ύψους 5.137 μέτρων, στέκει σαν φύλακα της μνήμης αυτού του συμβάντος. Στενοί λόφοι και απότομες πλαγιές, καλυμμένες από χιόνι για το μεγαλύτερο μέρος του έτους, έχουν γίνει πεδίο εξερεύνησης για δεκάδες αποστολές. Κατά την περίοδο 1949-1955, πιλότοι των ΗΠΑ και της Σοβιετικής Ένωσης πετούσαν σε ύψη όπου οι χιονοσκεπείς πλαγιές του Αραράτ έλαμπαν στον ήλιο. Συχνά, μέσα στον παγετό, κατέγραφαν σε φωτογραφίες ένα αντικείμενο, μεγάλο και ξύλινο, να ξεχωρίζει στο λευκό καμβά του χιονιού. Οι αναφορές ήταν ασαφείς, οι εικόνες θολές, αλλά το μυστήριο άρχισε να πλώνεται στον κόσμο των ερευνητών. Το 1985, ο ερασιτέχνης αρχαιολόγος Ρον Γκάιατ εντόπισε σε απόσταση 30 χιλιόμετρων από το Αραράτ μια μεγάλη, βυθισμένη στο χώμα δομή. Ήταν μήκους 157 μέτρων, σχεδόν ίδια με την περιγραφή της βίβλου. Ο Γκάιατ και οι συνεργάτες του ισχυρίστηκαν ότι βρήκαν σιδερένια καρφιά, απολιθωμένα ξύλα και περίεργα μεταλλικά αντικείμενα. Για κάποιους ήταν η απόδειξη. Η Κιβωτός είχε διατηρηθεί, σκεπασμένη κάτω από τη γη. Όμως, η επιστημονική κοινότητα απάντησε με αναλύσεις πετρωμάτων και γεωλογικών σχηματισμών. Πρόκειται για φυσικές σχηματισμένες ρογμές και αποθέσεις, είπαν. Κανένα επίσημο ίδρυμα δεν επικύρωσε τους ισχυρισμούς του Γκάιατ. Και το μυστήριο έμεινε ανοιχτό. Μία από τις δημοφιλέστερες θεωρίες θέλει την Κιβωτό να καλύφθηκε σκόπιμα από πάγο, σαν να ήθελαν κάποιοι να την αποκρύψουν από όλα τα βλέμματα. Οι υποστηρικτές της θεωρούν ότι πίσω από αυτό κρύβονται ισχυρά συμφέροντα, όπως θρησκευτικά ιδρύματα που φοβούνται την ανατροπή του μυστηρίου και της πίστης, μυστικές οργανώσεις που θέλουν να κρατήσουν τον έλεγχο της γνώσης για το μέλλον της ανθρωπότητας. Άλλοι μιλούν για τη θεωρία της τεχνητής αποκάλυψης, Project Blue Beam. Ότι δηλαδή μια παγκόσμια ελίτ προετοιμάζει την εμφάνιση θεών μέσω ολογραμμάτων και σκηνοθετημένων θαυμάτων για να εδραιώσει μια νέα παγκόσμια θρησκεία. Σε αυτό το σενάριο, η Κιβωτός και το DNA, που υποτίθεται ότι φυλάσσει, θα είναι το κλειδί για να παρουσιαστούν μπροστά μας πανίσχυρα όντα, κατασκευασμένα για να μας οδηγήσουν. Για πολλούς πιστούς, η Κιβωτός δεν είναι θέμα αρχαιολογικής ανακάλυψης. Είναι θέμα πίστης και σύμβολο παγκόσμιας σωτηρίας. Σωτηρία από το χάος της καταστροφής. Υπακοή στη Θεία Φωνή. Θεία Παρέμβαση, που δείχνει ότι ποτέ δεν είμαστε μόνοι όταν είμαστε πιστοί. Οι περισσότεροι κληρικοί και θεολόγοι τονίζουν ότι, είτε βρεθεί είτε όχι, η Κιβωτός υπήρξε πάντα στην καρδιά του μηνύματος της Γένεσης. Ο Θεός σώζει όσους τον εμπιστεύονται. Οι πιο τολμηροί αναρωτιούνται. Ίσως η Κιβωτός να μην ήταν ξύλινο πλοίο. Ίσως ήταν πλωτή σχεδία ή ακόμα και μεταλλικό σκάφος. Σε διάφορα απόκρυφα και γνωστικά κείμενα, το σκάφος περιγράφεται με όρους που παραπέμπουν σε τεχνολογία εξωγήινης προέλευσης. Μεταλλικές επιφάνειες, αυτόματες πόρτες, θεϊκά σύμβολα χαραγμένα στις πλευρές. Κάποιοι μεταφράζουν τις αρχαίες περιγραφές συμβολικά. Η Κιβωτός ήταν ένας ενεργειακός θάλαμος. Κιβωτός ψυχών που διατηρούσε την ουσία της ζωής
όχι απλά τους ζώντες οργανισμούς. Σε αυτό το πλαίσιο, το σκάφος γίνεται σύμβολο ψυχοσωματικής προστασίας και συνδεδεμένο με μυστικιστικές διδασκαλίες για την αναγέννηση της ψυχής. Στη σύγχρονη επιστήμη, γνωρίζουμε ότι οι αποθήκες γενετικού υλικού, seed vaults, μπορούν να διατηρήσουν σπόρους και DNA φυτών για χιλιετίες. Η θεωρία προτείνει ότι η κυβωτός δεν έπιανε ζώα, αλλά γονίδια. Ο Νόε, η μια ανώτερη οντότητα, συγκέντρωσε δείγματα DNA όλων των ειδών. Τοποθέτησε αυτά τα δείγματα σε μια τεχνολογική κάψουλα, ικανή να αντέξει τον κατακλυσμό. Έτσι, το γενετικό υλικό επιβίωσε της καταστροφής, φυλάχθηκε κρυφό για χιλιετίες και κρατήθηκε σαν ένα αρχαίο backup της φύσης. Αν κάποιος θα μπορούσε να ξαναξεκινήσει τη ζωή στη γη, αυτό το DNA θα ήταν το κλειδί. Σύμφωνα με τη σκοτεινή αυτή πλευρά της θεωρίας, μια παγκόσμια ελίτ, συνδεδεμένη με αποκρυφιστικές οργανώσεις, διακυβερνητικές οργανώσεις και μυστικά δίκτυα, ισχυρίζεται πως διαθέτει πρόσβαση στο αρχαίο αυτό DNA. Το DNA αυτό έχει μελετηθεί με τεχνολογίες CRISPR και προηγμένα εργαστήρια γενετικής. Σκοπός τους είναι να δημιουργήσουν υβρίδια, όντα με χαρακτηριστικά εξωγήινης εμφάνισης και ανθρώπινες ρίζες. Το επόμενο βήμα, κατά τους θεωρητικούς, είναι η σκηνοθετημένη αποκάλυψη. Μέσα από ολογράμματα, δορυφορικά σήματα και ψευδείς προφητείες, θα παρουσιαστούν τα νέα αυτά όντα. Θα παρουσιαστούν ως οι επιστρέφοντες θεοί, θεότητες των αρχαίων πολιτισμών, που επέστρεψαν για να μας καθοδηγήσουν. Οι μάζες θα καλωσορίσουν τους σωτήρες εξ ουρανού σε μια νέα παγκόσμια θρησκεία και εξουσία. Οι υποστηρικτές αυτής της άποψης συχνά επικαλούνται αποκαλυπτικά κείμενα, όπως το βιβλίο του Ενόχ, όπου αναφέρονται οι ιοί του Θεού που κατέβηκαν στον κόσμο και δίδαξαν γενετικές τεχνικές, για το οποίο έχουμε μιλήσει σε παλαιότερο βίντεο. Σουμεριακές πινακίδες, που περιγράφουν όντα από τον ουρανό, τους Ανουνάκι, ως δημιουργούς του ανθρώπου. Για τους πιο μυστικιστές, η κυβωτός είναι συμβολική απεικόνηση ενός αρχαίου θόλου προστασίας της ψυχής. Και το DNA, το ίδιο το ιερό βιβλίο της δημιουργίας. Η ελίτ, με πρόσβαση σε αυτόν τον συμβολισμό, στοχεύουν στον έλεγχο της συνείδησης μέσω γενετικής τροποποίησης. Παρουσιάζουν την αναγέννηση σαν σωτηρία, ενώ στην ουσία χειραγωγούν τις ψυχές. Μέχρι σήμερα, δεν υπάρχει κανένα επιβεβαιωμένο αρχαιολογικό έβριμα που να πιστοποιεί ότι η κυβωτός βρέθηκε ή ότι φυλάσσει DNA. Οι αναλύσεις των γεωλόγων αποκλείουν ότι οι δομές του Ρουπινάρ και φωτογραφίες από το Αραράτ αποτελούν ανθρώπινα κατασκευάσματα. Οι θεωρίες περί κάψουλας DNA παραμένουν στο πεδίο της φαντασίας και της συνωμοσιολογίας. Κι όμως, η κυβωτός συνεχίζει να συναρπάζει την ανθρωπότητα. Ως μύθος, μας θυμίζει την ευθραυστότητα της ζωής. Ως θρησκευτικό σύμβολο, ενώνει πίστη και ελπίδα. Ως αντικείμενο συνωμοσίας, αντικατοπτρίζει τους φόβους μας για τεχνολογία και εξουσία. Ίσως η πραγματική κυβωτός να μην είναι φτιαγμένη από ξύλο ή μέταλλο. Ίσως να βρίσκεται στον χώρο του συμβολισμού, της πίστης και της ανθρώπινης φαντασίας. Ανεβαίνοντας τις απόκρημνες πλαγιές του Αραράτ, αναζητούμε ένα σκάφος που ίσως να μην υπάρχει πια. Και, ταυτόχρονα, αναρωτιόμαστε μήπως η ίδια μας η πραγματικότητα είναι μια κυβωτός. Γεμάτη μυστήρια, μύθους και θεωρίες που καθρεφτίζουν τον δρόμο και τη λαχτάρα μας για σωτηρία. Ό,τι και αν συμβαίνει, ένα είναι βέβαιο. Η κυβωτός του Νόε παραμένει ζωντανή στη φαντασία μας. Και όσο οι άνθρωποι αναζητούν την αλήθεια, τόσο οι μύθοι της θα επιβιώνουν. Εσύ, τι θα κάνεις αν ανοίξει τελικά η κυβωτός? Τι πιστεύεις ότι θα βρεθεί κρυμμένο πίσω από τα παγωμένα χιόνια? Θεούς ή μύθους? Ή μήπως τον ίδιο σου τον εαυτό?